Γεια σας παιδιά, The Real Blue Master εδώ. Και Ανδρέας. Καλά, εντάξει, το όνομά μου είναι Void, αλλά αυτό είναι άλλο θέμα. Λοιπόν, Αυτό είναι ένα καινούργιο παιχνίδι, θα ανοίξω εγώ. Το οποίο λέγεται καινούργιο, εντάξει, το έχει πόσο καιρό που έχει βγει. Είναι το Warframe, απλώς έχει πάει γερή αναβάθμιση. Άσχετος ήχος. Δεν σας νοιάζει. Το Warframe είναι ένα MMORPG game, TPS, Third Person Shooter, το οποίο παιχνίδι έχει σχέση με ninja, όπλα και αυτά. Με ninja, όπλα και αυτά. Ναι. Ειδικά ο Rhino είναι ninja. Βέβαια, Μίλτο. Ναι. Όλοι ό,τι πεις. ninja είναι. Φαίνεται. Ο Rhino είναι tank ninja. Πού έχεις δει εσύ tank ninja, παιδί μου, πουθενά? Sumo. Τι σούμο, παιδί. Τέλος πάντων. Θα σας δείξω λίγο το παιχνίδι. Γενικά τους παίκτες και αυτά. Τώρα θα σας δείξω λίγο το gameplay. Πώς είναι ακριβώς να έχει τέτοιο. Αρχίζοντας από μια εύκολη αποστολή. Πήγαινε στη γη βρέξιμη. Sorry. Πάμε. Γενικά θα παίξουμε μια defense αποστολή. Για να δείτε λίγο εχθρούς, όπλα. Ναι. Γενικά τι μπορείς να κάνεις. Και φαντάζεσαι να μου έρθει στο και τώρα που κάνω βίντεο. Ξέρεις ότι μας ακούνε έτσι. Οπότε, όχι. Ο παίκτης ο οποίος έχει ο Μίλτος λέγεται Loki και όπως φαίνεται μάλλον μπήκες με άλλους. Ναι, με άλλους ήθελα να πω. Το παιχνίδι είναι online μέχρι 4 άτομα, μπορείτε να μπείτε. Οπότε μπορείτε να παίξετε automatically. Είναι δωρεάν στο Steam επίσης. Ναι, με την παρέα σας. Εκτός κι αν είσαι αυτή εδώ η παίκτρια, πώς λεγόταν αυτή? Η Μοιράζ. Ναι, η Μοιράζ, η οποία είναι στρατός από μόνη της. Αυτή είναι η πρώτη της. Ναι.Όπο. Μην βλέπετε τα όπλα του Μίλτου, είναι εντάξει, ο Brewmaster κάνει ό,τι θέλει. Έπρεπε να μπεις με άς. Να πούμε ας. Μετά. Λοιπόν, το παιχνίδι έχει ως εξής. Είστε αυτός ο ninja που βλέπετε. Μπορείτε να κάνετε πολλά διάφορα πράγματα. Όπως να πηδήξετε ψηλά, να κάνετε glide για να βαράτε αέρα. Αυτό είναι update όμως, παλιά είχε στάμινα και μας έπριζε το πούσο. Ναι. Να κρατηθείτε στον τοίχο για να βαράτε. Το οποίο το συνιστώ μόνο όταν είναι αυτόματο. Ναι. Υπάρχουν πολλά όπλα γενικά, σπαθιά, μαχαιράκια, τόξα, πυροβόλα, grenade lancers. Για να ακρίβεια τόξα υπάρχουν μόνο 3. Ναι. 3 συν 1 του Stalker. Που έχω εγώ, ναι. Λοιπόν, Γενικά υπάρχουν και αναβαθμίσεις να κάνεις μετά στα όπλα, τις οποίες κάνεις με διάφορες καρτούλες, λες και παίζεις Hearthstone. ναι. Ορίστε. Η κάρτα για Αυτή είναι μια ζωή. για ζωή, αυτό εδώ είναι για impact damage, το Εδώ οποίο είναι έχει χρήση χρήσιμο κάρτα για τα σπαθιά. για το σπαθί για να ακρίβεια. Δεν βλέπω το χιπί μου με εμποδίσματα εκεί. Η χυπή σου είναι 4. Ναι. Ναι. Εντάξει. Αυτός ο παίκτης που έχω είναι Prime. Θα σας πω μετά τι είναι τα Prime. Για να κρύβεται λες κανονικά το story από την αρχή, που κανονικά αυτό έπρεπε να κάνεις, λέω εγώ τώρα. Έπεσα σαν level 1 και πήγα level 2. Έπαιζα level 1 γιατί πρακτικά είναι assassin, να το πούμε Α, έτσι. Equinox. Η παίκτριά σου είναι, τι μιλάς. Λοιπόν, η ιστορία πάει ως εξής. Είστε ένα ανδροειδές. Ένα από τα πολλά ας πούμε που υπήρχαν Ναι. στον πρώτο πόλεμο, που Ναι. έγινε στο Void στο σπίτι μου δηλαδή. Τα πουτανάκια κάναν πόλεμο στο σπίτι μου και εγώ έλειπα, φανταστείτε το. Ναι. Στο Void λέγεστε Τένο. Είστε ένα Τένο. Ένα ανδροειδές ninja. Το οποίο η Το οποίο Lotus. δεν πάει πουθενά δίχως να έχει Dagon. Τι λες μαλάκα. Τι να πω με αυτά που βλέπω στην τότε, τι άλλο μπορώ να πω. Λοιπόν, και η Lotus, η αρχηγός σας έχει κλείσει γιατί ήθελε να σας καταστρέψει, αλλά τελικά επειδή δεν ήθελε,
σας έκλεισε σε ένα κυβότιο, ας σας πω, σε μια σαρκοφάγο. Και εδώ υπάρχουν τρεις φυλές. Η Corpus, τα Infested και η Grenier. Η Grenier είναι αυτή που βλέπετε εδώ πέρα. Η Grenier είναι, να σας το πω αλλιώς, είναι κάτι σαν πειρατές. Μια άσχετη γενικά φυλή, η οποία με κάποιο τρόπο πήρε full δύναμη. Η Corpus είναι κάποια ανδροειδές επίσης, τα οποία δεν έχουν καμία σχέση με εσάς. Ρομπότ είναι, μην το σκέφτεσαι, το ψάξα. Και μετά οι Infested είναι και οι δύο φυλές, απλώς μολυσμένες. Ναι. Γενικά όμως ο πόλεμος που έγινε στην αρχή για να σας καταστρέψουν έγινε στο Void και νίκησαν τα Infested, οπότε υπάρχουν δύο πίστες bonus μαζί με τους πλανήτες που είναι με εκεί, το Void και το Interedict, το οποίο θα τα βρείτε αν αρχίσετε να το παίζετε πολύ πιο αργά. Ναι. Και αφού σας κοιμίζουν, μετά από πόσα χρόνια, ο αρχηγός των Grenier, ένας Captain Vor, έρχεται και σας ξυπνά γιατί σας θέλει να σας κάνει δικό του. Ο οποίος χρησιμοποιεί ένα κλειδί το οποίο βρήκε από τον πόλεμο, ένα κλειδί από το Void. Ποιο ήταν το κλειδί? Ναι, ένα Void key, ναι, γενικά. Το Tower Capture 4 είχε. Ναι. Ναι, αφού εκεί πέρα το συναντάς, άρα αυτό έχει. Όχι, γενικά όλα τα Tower 4 έχει. Γενικά είναι Tower Capture 4 το κλειδί που έχει. Ναι, Tower 4. Το χρησιμοποιεί πάνω κάτω σαν όπλο για να σε σκοτώσει, αλλά στο τέλος τρώει μπούλο. Ναι. Επίσης θα τον ξανασυναντήσετε μία φορά στη γη και θα τον ξανασυναντήσετε μετά στο Void. Ναι. Που εκεί θα σας πρίξει κυριολεκτικά όμως, ειδικά αν είστε σε defend, εκεί γίνεται ένας χαμός. Ναι, το μεταξύ θα το δείτε την ιστορία και στο... γενικά στο τέτοιο... Μέσα στο παιχνίδι. Μέσα στο παιχνίδι, στο tutorial να πω, ναι. Και μπορείτε να τη δείτε Λοιπόν, και στο ίντερνετ μέσα στο wiki που έχει το Warframe. Ναι, και μετά αφού ξυπνήσετε η Lotus, η αρχηγός σας, επειδή θέλει να σας χάσει, αρχίζει και σας βάζει δυνατότητές σας. Λοιπόν, εκτός από τα όπλα και αυτά που έχετε, το χιπί και αυτά και τα ωραία πράγματα που βλέπετε εδώ πέρα, να ότι πηδάς 2 μέτρα ψηλά και αρχίζει και βαράς. Υπάρχουν και μερικές κινήσεις. Ναι, ο παίκτης σας έχει 4 δυνατότητες, τις οποίες τις ξεκλειδώνετε με level. Για να πει υπάρχουν κάποια κλάσεις όπως και στο LoL. Υπάρχουν αυτοί οι οποίοι είναι οι Assassin, καλή ώρα σαν το παιδί από εδώ. Οι Assassin. Τα tank τα οποία ειδικεύομαι εγώ. Τα support που παίζει ένας άλλος μας φίλος και τα off tank. Ας πούμε off tank, εντάξει. Ναι. Λοιπόν, εγώ έχω το Loki. Που είναι ένας από τους πρώτους Assassin που βγήκε. Ναι. Λοιπόν, η πρώτη μου βάζω ένα decoy, κλώνω μου κάπου για να αποσπά την προσοχή αλωνών. Και η δεύτερη νομίζω αλλάζεις θέσεις ή γίνεσαι αόρατος? Όχι. Και η δεύτερη μου γίνομαι αόρατος. Με αποτέλεσμα να κόβω παραπάνω damage. Ναι, και κόβω παραπάνω damage. Γενικά, με οτιδήποτε melee attack. Και ναι, τώρα πρέπει να φτάσω κάπου στα 5 level να εξυπηρετήσω την επόμενη κίνηση. Στα 5 βγάζεις τις 3 πρώτες κινήσεις και στα 10 έχεις τις επόμενες. Ναι, όλοι οι παίκτες σας φτάνουν μέχρι rank 30 που είναι το full, το maximum. Υπάρχει και το rank βέβαια που έχεις μέσα στο παιχνίδι. Είναι και το rank των παικτών που είναι στην αρχή 30. Είναι επίσης 30, αλλά καθώς το ανεβάσετε ξεκινώνετε καινούργια όπλα και καινούριο content. Επίσης για να ανεβάσετε θα σας βγει πίστη, πιστέψτε με, θέλει να ανεβάσετε παίκτες και διάφορα όπλα. Ναι, γι' αυτό το παιχνίδι βασίζεται και λίγο στο pay to win. Ναι, τι βασίζεται, είναι γενικά σχεδόν όλο pay to win, σχεδόν. Σε ένα level ξεκινώ την τρίτη κίνηση. Εκτός τώρα γενικά από αυτή την αποστολή που παίζει, υπάρχουν και διάφορα άλλα που λέγονται alert mission, τα οποία παίζετε π.χ. 3 μάτς, αντιπροσωπεύετε ή Corpus ή Grenier. Τα invasions. Ναι, alert είναι ρε παιδί μου γενικά. Και αυτό εντάξει είναι σωστά, αλλά αυτά σας δίνουν ή παίζετε π.χ. 3 με 6 αγώνες και σας δίνουν ή λεφτά παραπάνω ή κάποια item τα οποία δεν μπορείς να τα βρεις εύκολα. Ναι. Και item λέω Multaning Mass. Εντάξει, θα τα δουν και στο... Ναι. Να μην κάθομαστε να τα λέμε, θα τα δείτε και εσείς μόνοι σας με το αν αρχίσετε να το παίζετε. Ναι, το παιχνίδι γενικά έχει... Έχει φάει καιρή αναβάθμιση από τόσο που είχαμε από τότε ναι, και το έχουμε παρατήσει και τώρα το παίζουμε σαν τρελή, έχει φάει πολύ γερή αναβάθμιση. Δηλαδή εγώ, ο Ανδρέας το άρχισε λίγο πιο μετά, στο update το 5, εγώ το είχα αρχίσει στο 3-4
με έναν άλλον φίλο μου και το Οι παιχνίδι. τρεις επίσης υπάρχουν, αυτό που ξέχασα να σας πούμε για την αρχή του παιχνιδιού είναι το ότι σας δίνουν επιλογές για 3 παίκτες. Παλιά Ναι. έδιναν Mag, Loki και Volt. Τώρα δίνουν. Excalibur, τώρα δίνουν Τώρα δίνουν Volt, Loki και Mag. Volt, Excalibur και Magolo και δεν υπάρχει πλέον. Loki. Α, ναι, σωστά, δεν υπάρχει Loki. Πρέπει να πάτε σε κάποιο πλανήτη για να το βρείτε τους παίκτες ή τους αγοράσετε που δεν το συνιστώ καθόλου. Ναι, προτιμώ να βάζετε κανένα όπλο ή θέσεις για να βάζετε και άλλους παίκτες ή Ναι, όπλα. θέσεις για να βάζετε καλούς παίκτες και αυτά. Ή για κάποιο skin. Skin, όχι και τόσο, αλλά ναι. Γιατί ρε, πού θα βρεις εσύ skin να φτιάξεις εκτός από το helmet. Εκτός από helmet τα οποία βρίσκεις σε μερικά alert, αλλά skin δεν φτιάχνεις εύκολα. Δεν μπορείς να βρεις. Δεν έχει skin, έχει κάτι χαζά skin που έχω πάρει εγώ, δεν κάνουν τίποτα σχεδόν. Δεν είναι για να κάνουν κάτι τα skin ρε, Μίλτο, είναι απλώς για ομορφιά. Ναι, μπορείτε να βάλετε θέσεις, αυτό που είπε ο φίλος μου, Για να πάρετε και άλλους και άλλους παίκτες. παίκτες και αυτά. Τους παίκτες τους βρίσκεται γενικά Στο boss του κάθε mission. Εκτός από αυτό που έχει το L, διότι δεν δίνει τίποτα. Ναι, θα το πάμε μέχρι τα 15 wave. Αυτό έλειπε. Τους παίκτες του βρίσκεται από τα boss του κάθε πλανήτη. Κάποια boss είναι συγκεκριμένους παίκτες. Πάτε εκεί και φαρμάρετε γενικά το boss μέχρι να σας δώσει. Και είναι δύσκολο να βρείτε γενικά τους παίκτες. Δηλαδή πρέπει να μαζέψετε 3 κομμάτια. Το system, το chases και το helmet. Που το καθένα θέλει διάφορα άλλα item για να το φτιάξετε. Ναι, αυτά τα φαρμάρετε μέσα από αποστολές. Ναι, από διάφορους Δηλαδή, πλανήτες. που βλέπετε αυτό το κίτρινο που είναι μπροστά μου, Πάντα γάμα ξανά. ναι, το κουτάκι αυτό δίνει 87 φερίτ. Ένας παίκτης θα θέλει 1500, 15.000 Ή ένα φερίτ. όπλο γενικά. Ή ένα όπλο, ναι, για να κάνετε. Τα όπλα τα αγοράσετε. Και όσο ανεβαίνετε rank, Τα σε αγοράζετε όπως εκκλειδώνονται. λέμε με λεφτά που σας δίνει το παιχνίδι, όχι με pay Ναι. save. Ναι. Όχι με Υπάρχουνε, pay save, αλλά δεν. καλύτερα να τα φτιάξετε. Ναι, καλύτερα τα φτιάξετε με. Επίσης παλιά το παιχνίδι σας δώσει γύρω στα 50 pay save, 50 δηλαδή Ναι, points. στα 50 platinum, 50 points, ναι. Ναι, μια πεντάρα λογικά και να τη χρησιμοποιήσετε σοφά. Μην τα σπαταλάσετε εδώ και εκεί. Δηλαδή μπορείτε να βάλετε μια θήκη για παίκτη. Δύο θήκες. 2 θήκες ή 2 θήκες και... Δύο αυτό. θέσεις. Όχι Ναι. θήκες. 2 θέσεις για παίκτη, 3 θέσεις, 4 για αυτό. Πώς το λένε, για κάνα όπλο. Ναι. Υπάρχουν τα όπλα που έχει αυτό το Dread, που είναι από ένα alert bossάκι, να το πω έτσι, το οποίο εμφανίζεται μετά από μερικά rank που ανεβαίνει ο κανονικός σας ο παίκτης. Ωραία. Τώρα μόλις έβγαλα την τρίτη μου κίνηση. Η τρίτη μου Είναι κίνηση switch, αλλάζει θέση. αλλάζω πρακτικά. θέση με εχθρό Ή με τον κλόνο. για να τον μπερδέψω με τον τικόι μου, τον κλόνο. Ακόμη και με παίκτες, το καλύτερο. Ακόμα ναι, και με το συμπαίκτη μου για να. Καλά, τώρα μην Ναι. σκέφτεσαι να τον πιάσει εκεί πέρα. Ναι. Μπορείτε να αλλάξετε, δηλαδή πρακτικά άμα έχει κάποιος από το team σας στο tank και τον κυνηγάνε οι αντίπαλοι αυτόν τον παίκτη, μπορείτε να αλλάξετε θέση με το tank και να χωθεί το tank, ώστε εσείς να ξεφύγετε. Ναι. Αλλά δεν το συνιστάμε για το VS το οποίο έχει το παιχνίδι, διότι δεν κόβει τόσο πολύ damage στο VS. Ναι, στο PvP είναι χάλιο παίκτης, δεν μπορεί να μπει κιόλας στο PvP. Ο Loki δεν υπάρχει στο PvP. Όχι που θα υπήρχε. Τι να τον κάνεις αυτό τον παίκτη στο PvP. Και στα 10 rank, στα 10 level ξεκινώνεται η τελευταία σας κίνηση, η ulti σας αλλιώς. Που αυτό του παίκτη πρακτικά είναι αυτό, πώς το λένε. Το πιο δυνατό spell. Όχι, αυτό το παίκτη γενικά η κίνηση αφοπλίζει όλους τους αντιπάλους, δηλαδή βάρανε με melee damage. Που σας συμφέρει πάρα πολύ διότι κάνετε κύκλους και τους βαράτε. Ναι. Αλλά δεν το συνιστάμε για τα infected. Αυτός ο παίκτης είναι ό,τι χειρότερο για infected. Ναι. Δεν κόβει μία. Δηλαδή πρέπει να πληστεί πολύ δυνατά με τα όπλα για να σκοτώσει. Ναι. Γιατί το λέω αυτό. Τα infested βάρανε όλα από κοντά. 2-3 να είναι που βάρανε από μακριά, κανένα άλλο. Γι' αυτό αυτός ο παίκτης είναι κακός για εκείνες τις αποστολές. Αλλά εντάξει, όταν γίνεται τα ώρα το σκόβει υπερβολικό damage, αλλά και πάλι. Για τα infested γενικά προτιμώ έναν άλλον παίκτη που έχει εδώ πέρα, ο Brewmaster. Πώς λέγονταν, As. Ναι, ο As. Ναι, ο As ο οποίος έχει slash damage, το οποίο κόβει τα infected. Και η ult του γενικά κάνει ulti Juggernaut, πηδάει από εδώ και από εκεί σαν τη φιόρα.
Ή αυτόν, ή κανένα δυνατό tank που όπως έχω εγώ, τον Rhino, ο οποίος παίρνει κι άλλη ασπίδα. Έχει ulti η οποία του στηνάζει πάνω και παθαίνουν για κάτι δευτερόλεπτα stun, οπότε προλαβαίνει να ξεφύγει ή να του σκοτώσετε. Και γενικά δεν πέφτει να τον οπλίσετε πολύ δυνατά, δεν μπορεί να πέσει αυτός ο παίκτης. Αλλά δεν είναι πίσω το Rhino για VS. Ναι. Υπάρχουν συγκεκριμένοι παίκτες που δείτε για VS, όπως ο Excalibur που μπορεί να πάει VS, ή ο Volt. Γενικά να σας πω είναι ένα πολύ ωραίο παιχνίδι με πολύ καλό υλικό. Αλλά χωρίς παρεξήγηση μετά από λίγο γίνεται βαρετό στο Void, διότι... Να τους πούμε τώρα για τα αυτά, για τα Void. Μετά θα... Ναι. Τι άλλο το έμεινε να τους πεις, δεν έχει κάτι άλλο να πεις. Ναι, θα δείξουμε το όπλα και μετά θα πούμε για την τεχνολογία του Void. Τι τεχνολογία του Void, από εκεί πέρα ήρθες πρακτικά. Ναι. Ποια τεχνολογία, το ίδιο πράγμα είναι, οι αρχικές τους μορφές είναι που είναι οι πιο δυνατές πρακτικά. Αυτός είναι ο Prime Loki και ο κανονικός ο Loki είναι ένα άλλο είδος μορφής, να το πω, ένα άλλο τένο. Αυτό τώρα που έχετε... Αυτό το βοήθεια... Τώρα αυτό που έχετε από πάνω σας, αυτό που έχει ο Μίλτος, δεν το έχετε εσείς στην αρχή, μη χαίρεστε. Είναι ένα Sentinel, το οποίο... Υπάρχουν πολλά είδη Sentinel, να σας το πούμε έτσι. Αυτό το συγκεκριμένο μπορεί να δουλέψει ως Counter Scanner. Ένα σκάνερ το οποίο δηλαδή σας βοηθάει να βλέπετε κάτι κουτιά, treasure δηλαδή, για την πίστα γενικά μέσα. Αδυναμίες του παίκτη και αυτά. Αδυναμίες του παίκτη εννοείς από τα μποσάκια. Γενικά. Αυτό δεν το ήξερα. Υπάρχει μετά ένα άλλο. Θα σου δείξω μετά ρε, θα το δείξω μετά. Υπάρχει ένα σκύβος μετά. Ναι, μάλλον τελευταίο wave καθόμαστε γιατί έγινα πολύ δυνατά. Έγινα, αλήθεια. Ναι, δεν έχει κεφάλι. Η Mirage είναι Master of Illusions, οπότε ναι, τα illusion που βγάζει... Πρακτικά αυτή η παίκτρια βγάζει illusion και ό,τι damage κόβει το κόβουν και αυτά. Οπότε δεν είναι να τη συναντήσεις μέσα σε VS αυτήνα. Και ούτε γενικά να τη συναντήσεις μπροστά σου. Η χειρότερη στο VS είναι η Valkyrie, φίλε. Όχι, είναι αυτή, πίστεψέ με. Η Valkyrie μπορεί να επιβιώσει επειδή θα έχει ulti. Η Mirage όμως δεν χρειάζεται ulti για να σε σκοτώσει. Επίσης μπορεί να τρέξει. Και κουρμπόεκα, Ανδρέα. Ναι, εσύ μου χρωστάς ακόμα ένα κουρμπόεκα κάποια στιγμή. Πλάκα κάνω, όχι, εντάξει. Λοιπόν, εκτός από το Sentinel υπάρχει και ένα κούρμπο, θα σας το δείξουμε τώρα, ένα σκυλάκι δηλαδή, το οποίο το βρίσκεται... Να μην πω πώς το βρίσκεται. Νικάτε το boss, ένα μποσάκι της... Όχι ρε, το κούρμπο. Σκέψου το λίγο, πώς είχαμε πάρει το κούρμπο. Δεν θυμάσαι. Για το κούρμπο δεν νικάς μποσάκι, το ψάχνεις, είναι rare item μέσα στην πίστα και είναι ένα γενικά από τα δυσκολότερα. Βασικά πηγαίνετε σε αυτό το πλανήτη. Στο Earth. Στο Venus. Ένα λεπτάκι. Ναι. Έχω λίγο μια δουλειά, θα σε πάρω εγώ πιο μετά. Ναι. Λοιπόν, πάτε σε αυτό το μποσάκι, το τζακάλ που είναι στη φώσα και με το που τον νικήσει θα σας βγάλει ένα quest, ο οποίος συγγνώμη, γι' αυτό ήταν ένας φίλος μου, ένας φίλος μας για να κρύβει. Ναι, που μαζεύετε τέτοιο. Δείξου τώρα το κούρμπο. Ένα αυγό για να πάτε εδώ πέρα. Υπάρχουν δύο είδη. Να κάνετε... Υπάρχουν δύο είδη κούρμπο. Υπάρχει αυτό που έχει ο Μίλτος, το οποίο είναι scavenger. Τρία. Ναι. Σήμερα μας ψάχνουν όλοι, Δεν το πιστεύω αυτό. Ούτε εγώ. Κάνω βίντεο, κλείσε. Θα σε πάρω εγώ μετά. Σε λίγο, κατά τις 5 και 4, 5:30. Ναι, μας παίρνουν όλες τις κατάλληλες ώρες, όπως και εμένα με παίρνουν τις κατάλληλες ώρες. Σωτήρι, που με παίρνεις έτσι και σε βρω, ξέρω που μένεις. Λοιπόν, τέλος πάντων. Ναι, το κούρμπο είναι αυτό εδώ είναι scavenger, έτσι δεν είναι? Ναι, είναι τα scavenger κούρμπος. Τα σάσα όπως λένε. Τα οποία ψάχνουν item για σας. Επίσης σκάβουν κάτω την πίστα και έχουν πιθανότητες να πετάξουν mob σε μερικές σπάνιες περιπτώσεις.
Μομπάκια, energy, χυπή, ακόμη και σφαίρες για τα όπλα σας, το οποίο είναι Ναι. πολύ χρήσιμο. Εδώ είναι τα πιο, Εδώ είναι τα mobs. εδώ είναι τα πιο σημαντικά πράγματα για τον παίκτη σας, τα mobs, Από εδώ τα εξελίζετε πρακτικά ή τα πουλάτε. τα οποία δυναμώνουν γενικά τα πράγματα που έχετε τον παίκτη σας, τα όπλα σας. Χρυσές κάρτες θα βρείτε σύντομα, μην ανησυχείτε. Απλώς πρέπει να είστε και λίγο τυχαίοι να τύχετε αυτές που θέλουν οι παίκτες. Ναι. Δηλαδή, π.χ. γενικά ένας παίκτης θέλει Εδώ αρκετά πέρα πράγματα. είναι το fountain, το οποίο μπορείς να χτίσετε αυτά που σας είπα. Δηλαδή, Όπλα, πιστόλια, ναι. διάφορα κλειδιά. Δηλαδή εγώ θέλω να χτίσω το Cool Star, το οποίο θα δείτε θέλει 3600 plastics που τα βρίσκεις από έναν πλανήτη, Cryotic που έχω, Tellurium σπάνια item που έχω, Και τώρα ένα άλλο. πρέπει να γίνει αυτό το Kraken για να το κάνω, ναι. Υπάρχει και ένα άλλο τέτοιο όπλο, τα Piranhacas που έκανα εγώ. Θέλουν δύο άλλα όπλα για να γίνουν, δηλαδή είναι μερικά όπλα τα οποία είναι σπάσιμο νεύρων, αλλά αξίζει τον κόπο. Ναι. Εδώ είναι το Arsenal το οποίο μπορείτε να φτιάξετε το παίκτη σας, μπορείτε να αλλάξετε όπλα και αυτά. Αυτό εδώ, πήγαινε πίσω, πήγαινε ξανά. Ναι, Αυτό είναι εδώ το πρώτο όπλο που σας, έχετε. το μη και ένα Bratton, εγώ έχω το κανονικό Bratton. Δείτε τι όπλα θα έχει το παίκτη. Δείξου και τα άλλα τα όπλα τα οποία είναι τα κανονικά. Εδώ είναι ο παίκτη σας, ξεκλειδώνετε με την πρώτη αποστολή που θα σας δώσει τα upgrade για να μπορείτε να Όχι, πρώτα βάλε παίκτη πρώτα βάλε σας. την άβρα. Πρέπει να ψάξετε για άβρες, δηλαδή... Αυτό είναι Energy Symphony, δηλαδή γεμίζει την ενέργεια του παίκτη συνεχόμενα. Ναι, γεμίζει ενέργεια του παίκτη, ανεβάζει και... Αυτές εδώ είναι άλλες κάρτες που βρήκαμε με πολύ κόπο, πιστέψτε μας. Το Fleeting Experience, το Headspin, τι άλλο θέλω Loki. Stretch νομίζω ήθελε, το Overexpended επίσης πρέπει να βάλεις. Το Overexpended βάλε. Το Overextended, ναι σωστά. Και... Νομίζω και Stretch δεν ήθελε. Ναι, ήθελε και Rage βάλε. Το Rage, ναι. Δεν μπορούσε, δύο level. Οι κάρτες γενικά, αυτό είναι το capacity σας τρώνε τέτοιο, αναλόγως πόσα θέλει, σας τρώνε μερικές θέσεις. Ναι. Αλλά εντάξει, κοιτάξτε. Γενικά δεν θα βάλω ακόμα τέτοιο. Τι? Ναι. Δεν θα βάλω ακόμα το Headspin. Αυτό δεν χρειάζεται ακόμη, εντάξει, βάλε κάτι άλλο ρε. Θα βάλω το Stretch που χρειάζομαι και το... Το Flow δεν μπορείς να το βάλεις τώρα. Το Rage βάλε. Όχι, τι ήθελα το Continuity για να έχω περισσότερο Invisibility. Όπως θες. Το Rage δεν παίρνει αυτός ο παίκτης, νομίζω. Ναι. Αυτά και ο παίκτης μου τώρα ανέβασε γενικά στατιστικά και αυτά. Επίσης υπάρχει το gear που έχει ο παίκτης, το οποίο Ναι, τώρα αυτή τη στιγμή είναι 900. Πολύ καλό δηλαδή. Αν πάτε κάτω τις κινήσεις σας που λέει Decoy, Invisibility, Switch, Teleport, Radial Design, κάτω θα δείτε τα στατιστικά. Power Strength, Power Range, Efficiency, Duration, ασπίδα, ναι, έχει πει και αυτά. Κάτω μου δείτε λέει Conclave. Το 133 είναι πόσο έχει γενικά ο παίκτης σας και αυτά. Το 933 από δίπλα είναι το συνολικό. Γενικά στα 1400 περίπου Conclave μπορείτε να πάτε στο μπορείτε να πάτε, Tower 4, οποιοδήποτε. Ναι, γενικά σας να ρίξετε solo 40 level boss. Και βάλε, ναι. Υπάρχουν διάφοροι παίκτες, δείξου τους λίγο. Ναι. Οι παίκτες είναι διάφοροι, θα το δείξω στο κόντεξ που τους δείχνει όλους. Λοιπόν. Είναι ο As που έχω εγώ, που είναι ninja. Όλοι είπες είναι ninja. Ναι. Αλλά αυτός είναι ο κανονικός ninja. Γιατί πετάει shuriken, ναι. Είναι ο μοναδικός που πετάει shuriken. Η καινούργια Equinox είναι πολύ καλή. Λοιπόν, ο As είναι assassin. Η Equinox είναι... Ένας θεός ξέρει τι είναι. Είναι καινούργια παίκτρια, μπορείτε να την πάρετε από τον Ουράνους. Το οποίο θέλει να είστε 30 level για να πάτε με έναν παίκτη. Ναι, γενικά άμα τη θέλετε αυτή είναι hybrid, μπορείτε να την παίξετε defense, support. Defense, support, damage. Το δικό μου είναι. Θεέ μου. Και ναι, γενικά αυτό. Ο Loki, ο κανονικός. Ο κανονικός Loki δηλαδή. Μην ξεχυλέσετε, δεν είναι εκείνος εκεί. Αυτός εδώ είναι. Ο Loki ο κανονικός. Ο Loki Prime που έχω εγώ.
που είναι ο πρωταρχικός Loki, να το πούμε έτσι. Ναι. Ο κανονικός Loki, ο πρώτος. Η Valkyrie που είναι off-tank. Που είναι καινούρια πρακτικά, ήταν καινούρια. Ήταν καινούρια στο ναι. 10. Η Σαρίν που είναι δηλητήριο, η Μιράζ. Ο Ζέφυρο, ο άρχοντας του αέρα, ναι. πρακτικά. Η Σαρίν... Το poison damage, full. Το poison. Η Μιράζ που είδατε πριν... Που κάνει όλους τους κλόνους στα δικόη δηλαδή. Ναι. Ο Κρόμα, ο άρχοντας των στοιχείων, που πιστέψτε με θέλει πολλή δουλειά. Ναι, πρέπει να είστε τουλάχιστον rank 5. Για να πάτε. Τώρα μου πείτε τι είναι τα rank. Άμα πάτε πάνω στο παίκτη σας, θα δείτε τι έχετε. Δηλαδή, εδώ σας δείχνει το show profile. Πατάτε και βλέπετε το προφίλ, τα equipment, τα stands, τα syndicates που έχετε πάρει και τα challenges. Το οποίο μπορεί να έχετε κάνει. Ναι, και άμα πάτε στο προφίλ θα δείτε εδώ λέει next ranks 18.918. Αυτά είναι πόσα θέλετε για να πάτε mastery. Ναι, ανέβετε. Εγώ βλέπετε είμαι 7 rank από τα 30. Κάτω είναι το clan μου, μην το σχολιάζετε, και κάτω με κυνηγάει ο Stalker. Είναι ένα rare bossάκι το οποίο σας συνιστώ να μην το βρείτε μπροστά σας άμα δεν έχετε 30 level παίκτη. Εδώ βλέπετε το όνομά σας, ο Ντομπατσίλας, μην σχολιάζετε, 7. Σχολιάζετε, να μην. Λοιπόν, γενικά τα όπλα και αυτά που είσαι κάτω. Και εδώ πέρα βλέπετε τους παίκτες. Η Prime είναι η αρχική τεχνολογία από τον Void. Από το Void, τον Deno. Και επίσης είναι καλύτερη από το κανονικά, απλώς έχουν κάτι πρακτικά έχουν κάτι παραπάνω. Υπάρχουν επίσης και μερικοί Prime οι οποίοι έχουν βγει, όπως και Weapon Prime. Ναι, και χρειάζονται πολύ ψάξιμο, πρέπει να πάτε στο Void. Γενικά το Void είναι το καλύτερο μέρος. Για farm. Γενικά για farm. Λοιπόν, από εδώ είναι η Nyx, είναι mind controller και πολύ καλό support. Full. Ο Limbo που είναι ό,τι πιο troller πέρα από την πλάκα έχετε δει. Ναι. Η πρώτη του στέλνει έναν εχθρό, έναν δικό σου σε άλλη διάσταση, η δεύτερη πάει εκείνον σε μια διάσταση. Το καλό με αυτό το παίκτη είναι ότι είναι καλός για βιές μερικές φορές, αν ξέρετε να παίζετε καλά, διότι μπορείτε να στείλετε ένα συγκεκριμένο αντίπαλο στο Void και να στείλετε και έναν δικό σας μετά, οπότε να παίξουν αυτοί οι δύο βιές ή να το γλιτώσετε κιόλας. Ναι. Εδώ είναι ο Ash Prime που θα τον πάρω κάποια μέρα. Ναι. Δύο κομμάτια με λείπουν. Η Banshee που είναι έχει super screen και super sonic ακοή και αυτά, είναι πολύ καλή. Είναι ό,τι καλύτερο δηλαδή για Assassin αυτή η παίκτρια, ακούει τους παίκτες ακούει τους αντιπάλους από άλλο δωμάτιο. Είναι πολύ καλή για spy missions. Η Ember που είναι γενικά Master of the Element of Fire δηλαδή. Ναι, είναι της φωτιάς. Ο Excalibur που είναι ο αρχικός παίκτης. Ένας από τους τρεις αρχικούς. Ναι, έχει πολύ καλές κινήσεις. Ο Frost που τον βρίσκει στην τελευταία πίστα. Ναι, που είναι του πάγου, πάρα πολύ καλός και αυτό για defend πιο πολύ. Full defender είναι. Ο Frost Prime ο Frost Prime δεν υπάρχει πια, τον έχουν βγάλει επειδή στο Void άμα βάλεις πολλά κομμάτια μετά είναι δύσκολο να τα βρεις, βγάζουν όπλα και διάφορα και βάζουν άλλα. Και ο Frost Prime και η Mac Prime έχουν βγει. Ναι. Μετά είναι ο Hydroid που είναι επίσης καινούριος, με ένα καινούριο μποσάκι που βγήκε. Του νερού. Η Mag που την παίρνει από τον στρατηγό των Corpus. Ναι. Είναι full magnetic damage και τηλεπάθεια. Ναι, η μέσα που είναι πιστολέρο έχει πολύ καλά spell, ειδικά η ulti της. Για survivor είναι και για defenser. Ναι, μπορεί να σκοτώσει ό,τι υπάρχει στην εμβέλειά της. Ο Νέκρος που είναι ο αρχηγός των νεκρών μπορεί να κάνει με την ulti του... Όσους εχθρούς καταβραχτίζει με την πρώτη και την τρίτη, ναι, πρακτικά τους βγάζει έξω με την ulti. Ναι, και απλώς είναι ένα πολύ ισχυρό PV character. Ναι. Η Nova που μπορεί να πάει και για PvP, που είναι πολύ χρήσιμη στο PvP. Η Nova είναι κάτι που κάνει τους άλλους αόρατους, τους κατεβάζει γενικά τα στατιστικά και αυτά, τους κάνει αδύναμους.
Nova Prime, Nix Nix Prime, Prime, ο Oberon, ο οποίος είναι ένα support damage. ο οποίος σας συνιστάμε αν θέλετε να τον βρείτε να πάτε σε κάνα survivor, γιατί το παίρνεις μόνο από πολύ δυνατούς Ναι. στρατιώτες που λέγονται έξιμους. Γενικά έχουν μια κόκκινη άβρα από γύρω τους, θα το δείτε, Ναι. θα το προσέξετε επίσης αν πέσει. Ο Rhino που παίζει ο φίλος μου ο Ανδρέας. Ο Rhino πρακτικά, να σας πω την αλήθεια, λέγανε όλοι ήταν off tank στην αρχή, αλλά μαλακίες λένε, να σας το πω Ναι, έτσι. είναι Είναι, το είναι το full tank του παιχνιδιού, δεν πέφτει για κανένα Ναι. λόγο. Μετά είναι ο Rhino Prime που επίσης τον έχει ο φίλος μου από δίπλα. Αυτό είπα, μην έχω τον πρωταρχικό μου παίχτη. Λοιπόν, η Trinity, η οποία είναι Το support, το support, είναι πάρα πολύ καλή. Η πρώτη της σηκώνει στον αντίπαλο αέρα. στον αέρα, του δίνει βέβαια παραπάνω XP, παραπάνω δηλαδή HP, δεν πέφτει, αλλά ούτε επίσης μπορεί να κινηθεί. Η δεύτερη του δίνει Και όταν το βάλετε εσείς ενέργεια. παίρνετε HP. Η τρίτη, η δεύτερη παίρνει ενέργεια, βάζει ένα να ρίχνει μια άβρα από γύρω του που σας δίνει ενέργεια για να κάνετε κινήσεις και αυτά. Η τρίτη είναι το link το οποίο κατεβάζει το damage και το τέτοιο των παικτών και την ασπίδα των παικτών, και ούτε σας χυλάρει full ασπίδα, full mana από όπου και να είστε. Από όπου Επίσης σας και δίνει να ένα είστε. buff το οποίο για 3 δευτερόλεπτα δεν πέφτει ούτε η ασπίδα ούτε το χιπί σας, Ναι. το οποίο είναι επίσης πολύ χρήσιμο. Μετά από κάτω είναι ο Vauban, Ο Vauban που είναι και αυτός πολύ δύσκολο. σαν το τον βρεις. Oberon είναι σχεδόν, αλλά δεν το συνιστώ γιατί δεν μ' άρεσε καθόλου αυτός ο παίκτης, να πω την αλήθεια. Είναι tactician, στείνει turret, αυτά. Ναι, αλλά πρέπει να έχεις πολύ καλές Για κάρτες για να πολλά. τον βρει. Ναι. Ναι, έχεις πολύ καλές Ο κάρτες. Volt, ο που δεν οποίος υπάρχει πια να το άμα φτιάξετε. μπορείτε να το φτιάξετε από dojo, γενικά από Θα σας πούμε clan και μετά τι είναι αυτά. το clan, θα το δείξουμε. Ναι, και Ή μπορεί να τον πάρει τόσο αρχικό παίκτη, ναι, ως αρχικό που είναι παίκτη επίσης που είναι καλή τώρα. επιλογή όπως ο Excalibur. Ναι. Μετά είναι τα φτερά που θα τα πάρετε στα rank 2, το quest, είναι τα οντονάτα, τα κανονικά. Τα οποία τα χρειάζεται για διάφορες αποστολές. Τα Elytron είναι για support, τα οντονάτα κανονικά αυτά, και είναι- τα Ejal είναι τέτοιο, Για Assassin. για assassin. Τα οποία αυτά τα φτιάχνεις πάλι από τον dojo, και το τα Donata οντονάτα Prime. prime. Τα Εντάξει, αρχικά πρακτικά φτερά. παράξενο δεν θα έβαζα και τον Ata Prime με το update. Ναι, αυτοί είναι οι παίκτες, τα όπλα έχουν πάρα πολλά όπλα. Να μην καθόμαστε να τα λέμε όλα, Ναι. γιατί θα μας πάρει ώρες να τα πούμε όλα. Γενικά τα αρχικά σας όπλα είναι το Mickey και ένα Μπράτον, το Σκάνα Ή το Cronus, το οποίο το παίρνετε μετά επίσης που είναι καλύτερο κάπως από το και Scanner. από πιστολάκι παίρνετε τα... Τα Alcato νομίζω πρέπει να όχι, το Λάτο. Αυτά τα Αλκάτο είναι τα διπλά που έχω εγώ. Α, Και μετά μπορείτε να πάρετε εναλλακτική Το λύση, κανάι. το Mickey και ένα Bo, το ναι. οποίο έχω Ή το το σκέτο Bo. πάρεις, το οποίο Τα Mickey και ένα κουνάι, αντί να πάρει δηλαδή αυτά. ή το Mickey και ένα πάρεις. Εγώ έχω τα κανονικά όπλα, τα έχω αγοράσει. Να σας πούμε τι εννοούμε εναλλακτική. Στο παιχνίδι θα σας πει να πάρετε δύο Στο tutorial. Ναι. Ναι. Θα σας πει να πάρετε μερικά όπλα. Σας έχει δύο επιλογές, ή το τόξο ή το αυτόματο. Μετά είναι ή το λάτο, το πιστολάκι, ή το κουνάι τα μαχαιράκια, και μετά είναι ή το μπο ή το σκάνα. Η καλύτερη επιλογή για damage, αν θέλετε να το παίξετε, είναι τα τόξα. Τα τόξα και γενικά το οτιδήποτε άλλο. Τώρα αν θέλετε να παίξετε γρήγορα, δηλαδή να έχετε αρκετή ώρα να βαράτε, προτιμούμε τα αυτόματα και το αυτόματο και το πιστόλι. Αλλά το μόνο κακό με το τόξο είναι ότι βρίσκεις σχεδόν δύσκολα μέσα στο παιχνίδι σφαίρες. Όχι δεν βρίσκεις καθόλου, απλώς βρίσκεις δύσκολα. Τα Heroes και το Bolter Prime πάνε πολύ στον Rhino. Rhino. Κοίτα, είναι χρυσό και μαύρο και άσπρο ρε φίλε, όπως ο Πάντα. παίκτης. Επίσης, το Boulder που είπε τώρα ο φίλος μου είναι το μοναδικό όπλο το οποίο ξεπερνάει το οτιδήποτε armor, εκτός και αν έχει καμιά σπίδα ή οτιδήποτε άλλο. Αλλά δηλαδή θα χρησιμοποιήσει μερικούς γκρινίες μικρούς με ασπίδες μπροστά, θα σας πετάνε πίσω. Με αυτό το όπλο απλώς βαράτε και τους σκοτώνετε, το μόνο καλό. Ναι. Επίσης μετά εδώ, αν μπορέσουμε να δούμε και το Void, αν θες να πας, να πάρε άσχη και πάνε στο Void άμα θες, έτσι για πάνε Tower 1 να δουν λίγο πως είναι. Ναι, και θα σας δείξουμε τώρα λίγο το Void να δείτε πώς είναι. Interrelict κάποια άλλη στιγμή. Δηλαδή, είναι κάποια άλλη στιγμή. Πάω το αγαπημένο μου παίκτη τον Asp. Τον οποίο εντάξει, παλιά τον έπαιρνες εύκολα, τώρα ούτε και αυτόν τον παίρνεις εύκολα. Θέλει να Ναι. βρείτε κάποιους τρελούς Greenier, πρακτικά να σας το πούμε έτσι, σε Ναι. μερικές πίστες. Και υπάρχουν πιθανότητες αν σας το πετάξω, αλλά στο καινούριο που έχει βγει για την Equinox υπάρχει πιθανότητα να πάρετε και αυτό.
Οπότε μην απογοητεύεστε, θα το Ναι, βρείτε. παλιά το παίρνατε από boss, τώρα ναι. Τώρα είναι σαν τον Όμπερον και τον Μπαομπάν. Είναι λίγο δύσκολα. Ναι, αλλά Ascending. είναι πολύ καλός παίκτης, Ναι. θα σας δείξω. Από εδώ είναι τα γενικά τα από πάνω, το Carrier, Το Death. το Αυτό εδώ. Death Cube, τα Save, το Ilios και το Worm. Αυτά είναι τέτοιο, είναι τα Sentinel Που έχει σας μέσα το είπα. παιχνίδι. Ναι, Το Turbo να πω την αλήθεια ήταν καλό αν δηλαδή έχει κάποιον παίκτη ο οποίος χρειάζεται συνέχεια μάνα. Αλλά με το Energy Siphon εντάξει, όπα ποιο είναι, Limbo Helmet, πάμε να το πάρουμε μετά. 18 λεπτά δεν παίζει να προλάβουμε, αλλά εντάξει τέλος πάντων σιγά. Και εδώ έχετε τους πλανήτες, γενικά Λοιπόν, όλους τους πλανήτες τώρα, στο σύστημα. Αυτό εδώ είναι το Interrelict που βλέπετε, το καταστραμμένο Void, μετά τον πόλεμο που νίκησαν τα Infested πρακτικά και ο αρχηγός Ναι. τους το Λεφάντης, ένα να μην πω τι τέρας. Ναι. Το Και οποίο εδώ μας- είναι το κανονικό το Void που θα πάμε τώρα. ναι, που έχει αρκετές πιστούλες, αλλά πρέπει να βρείτε κλειδιά για να πάτε. Ναι. Το Interrelict για να πάτε χρειάζονται να φτιάξετε άλλα κλειδιά τα οποία θα είναι κλειδιά του Void. Πρακτικά για Όχι. να μπει. Ναι. Δεν θέλουν κλειδιά Void. Είσαι σίγουρος? Ναι, Για το Interrelict λέω. θέλουν διάφορα πράγματα. Δηλαδή, Ναι, όμως για να το φτιάξει, παιδί μου, μερικά θέλουν και ένα κλειδί, θυμάσαι? όχι. Θέλουν enough coordinates να βρείτε. Βρίσκεται από διάφορες πίστες. Nanospore, Salvage, κάποια θέλουν Ferrit. Και Circuits, Polybombarding και αυτά. Για να φτιάξετε τέτοιο, για να φτιάξετε με Void Key θέλετε τα άλλα κάποια κλειδιά που τα βρίσκετε στον κέρα για να ανοίξει τον Interrelict κάποιες πίστες, κάποια vaults τα οποία έχουν σπάνιες κάρτες μέσα. Θα σας το δείξω στο επόμενο gameplay. Πάμε λίγο Void για να τελειώνουμε κι εμείς. Μπήκε και ο Σωτήρης. Ναι. Θα σε βρω Σωτηράκι, θα σε πω εγώ. Ας πάμε ένα Tower 1 αυτό, Exterminate τα πάνω. ωραία Exterminate. Λοιπόν, υπάρχουν πάρα πολλά αποστολές. Είναι το Exterminate που να εξολοθρεύσει όλους τους εχθρούς. Defense, αυτό Που που είναι παίξαμε πριν. προστασία. Survival, που προσπαθείτε να κρατηθείτε όσο μπορείτε. Που το Sabotage, παίρνετε, πάτε, ανοίγετε την πύλη, πάτε κάπου, σε μια άλλη καταστρέφετε τα διάσταση στον boss, Grenier ή ναι, τον Corpus. Ένα από τα δύο. καταστρέφετε τα boss και γυρίζετε πίσω. Και, ναι, Mobile Defense, το οποίο προστατεύει σπάλια, αλλά είναι κινητή προστασία, κινούνται Ναι. συνέχεια. θα πάμε ένα Exterminate. Το οποίο είναι γρήγορο πρακτικά, να το πούμε έτσι, γιατί μας τρώει και λίγο χρόνος. Ναι. Το σκάφος εν τέλει στην αρχή που το βλέπετε δεν είναι έτσι, μπορείτε όμως να το βάψετε και είναι δωρεάν αυτό. Υπάρχουν όμως μερικά χρώματα τα οποία μην τα ξεκλειδώσετε, μην το κάνετε, βλακεία θα κάνετε αν θέλετε τη γνώμη μου. Δεν χρειάζεται γιατί τα χρώματα που ήδη σας δίνουν είναι αρκετά. Ναι. Επίσης, αν σκέφτεται οποιοδήποτε από εσάς πρωτού αρχίσεις να βάλει pay save στην αρχή για να το ξεκινήσει, μπορεί να πάρει, αν θέλει να βάλει καλύτερα 20 π.χ. μπορεί να πάρει να πάρει κάποιο pack, ένα pack που είναι για τον Stalker που πήραμε τα όπλα του πρακτικά. Παίρνεις τρία όπλα τα οποία είναι πολύ δυνατά. Το ένα είναι το Dread, το Hate και το Desire. Το Despair, ναι. Το Despair, ναι, συγγνώμη. Ή μπορείς να πάρεις τα όπλα του Stalker σκοτώνοντάς τον, αλλά Το θέλει οποίο πολλή δουλειά. είναι πολύ δουλειά γιατί δεν ξέρεις αν θα στα πετάξει. Εκεί Ναι, είναι και το πρόβλημα. επίσης αυτό σε σκοτώνει με τη μία. Τώρα, τι είναι ο Stalker? Ο Stalker είναι από την φυλή των Infected κάπως και τον Corpus αλλά και τον Grenier. Είναι γενικά ένας assassin που φτιάχνει για να σκοτώνει εσάς. Μόνο εσάς. Το κακό με αυτό είναι ότι έχει την πρώτη του Excalibur. Ποια δεύτερη μετά έχει, τη δεύτερη του Volt. Δεν θυμάμαι. Έχει το Invisibility του As. Ναι. Την ulti της Nyx που κάνει ένα ενεργειακό κύκλο από γύρω του και οποιοδήποτε damage είτε από spell είτε από οποιοδήποτε όπλο φάει, αν την έχει ανοιχτή θα σας το γυρίσει πίσω. Οπότε πρακτικά όταν ανοίξει η ulti απλώς περιμένετε και δεν βαράτε καθόλου. Αυτά τα laser που βλέπετε είναι πολύ επικίνδυνα, άμα πάτε πάνω σας έχουν σκοτώσει. Εκτός κι αν είστε Rhino που ανοίγετε δεύτερη πρακτικά και τα αποφεύγετε, αλλά δεν είναι για πάντα η δεύτερη, σας είναι μόνο 100 ασπίδα. Ναι. Αλλά την κλειτώνετε, να σας το πω έτσι. Ο As είναι ένας πολύ καλός assassin. Αλλά πέφτει εύκολα. Η πρώτη πετάει ένα shuriken το οποίο κάνει damage. Slash damage, Η δεύτερη γίνεστε όρατος. που επίσης κόβεις παραπάνω damage όταν είσαι Ναι. αόρατος.
Ναι, αφήσαμε κάποιον πίσω. Ναι. Ναι. Νομίζω άφησε έναν από εδώ πέρα και έναν από την άλλη, αλλά εντάξει σειρά. Εδώ Γενικά πρακτικά... γράψτε μου στα comments, σας άρεσε. Η τρίτη κάνεις τέλεπο στον αντίπαλο και άμα είσαι αρκετά γρήγορος που σου κάνεις finisher damage. Που πρακτικά πάντα είσαι αρκετά γρήγορος, απλώς πατάς τρίτη ε. Ναι. Γιατί ο αντίπαλος παθαίνει για μερικά δευτερόλεπτα knockback damage, ας πούμε, ζαλίζεται για την ακρίβεια και εντάξει. Αυτό που ανέβηκε πάνω από την κολόνα είναι ένα secret. Γι' αυτό σας είπα και τα laser. Είναι επειδή εσύ πρώτον είσαι assassin, οπότε πέφτεις εύκολα. Το tank που έχω εγώ δεν πέφτει. Δηλαδή μπορώ να κάτσω για ένα δεύτερο, τι λέω, για 30 δεύτερα στο laser χωρίς να πάθω τίποτα, δίχως την δεύτερη. Ναι. Επίσης, ένα καλό που έχουν τα prime. Όταν είστε κοντά σε τέτοιες παγίδες, χωρίς να σας χτυπήσουν, παίρνετε full mana. Το οποίο είναι χρήσιμο. Πρακτικά μάζεψα ναι. αρκετό energy για να κάνω την ultimate move μου. Απλώς δεν χρειάζεται τώρα η ulti αυτή. Ναι, δεν χρειάζεται τώρα. Βγάλε τα desire, βγάλε τα despair, ναι, και βάλα σειρά. Ναι. Τα despair είναι καλά, αλλά δεν κόβουν πάρα πολύ damage, δηλαδή όσο αυτό εδώ το όπλο που έχει το άλλο. Αλλά εντάξει. Αυτά που θα δείτε εδώ πέρα, αυτά εδώ είναι heavy grenier, θα το συναντήσετε πολύ συχνά και θα σας σπάσουν τα νεύρα, πιστέψτε με. Αλλά εντάξει, γενικά αυτός εδώ ο παίκτης είναι χρήσιμος. Αυτό το απενεργοποίησαμε είναι secret room. Ένα μυστικό δωμάτιο. Ή παγίδες. Ναι. Που πρακτικά οι παγίδες έχουν και secret room από δίπλα, αλλά εντάξει, αυτό δεν σας πειράζει. Ναι. Απλώς όσο μπορείτε αποφύγετε τις παγίδες. Λοιπόν, η ulti του Ash είναι πάρα πολύ καλή για πολλά άτομα. Όπως εδώ πατάς ένα άτομο και όσα είναι στην εμβέλεια τα σκοτώνει με ένα hit. Απλώς λίγο κολλάμε και θα δείτε ότι λαγκάρουμε λίγο. Πρακτικά κάνει... Σωτήρι! Μάνος. Αυτά εδώ είναι τα MOA. Αυτά σκοτώνουν αυτόν τον παίκτη διότι έχουν fire damage και κατεβάζουν όλη την ασπίδα. Συνέχεια, δηλαδή βάνε συνεχόμενα. Ξέχασε έναν πίσω. Το είδα. Πρακτικά αυτοί εδώ οι παίκτες εμένα δεν με βολεύουν καθόλου, να πω την αλήθεια. Δηλαδή... Ούτε εμένα το κάνει. Όπως του αρέσει του καθένα. Δεν είναι αυτό, όχι, εντάξει. Εκτός άμα είσαι Pokemon, fan και Goda Katsumon, να τα πάρεις όλα. Δεν βλέπεις Μίλτο, εσύ ειδικά είσαι Goda Katsumon. Αυτό το που ανοίξαμε είναι secret room, όχι τα πορτοκαλί να βαρέσεις. Όχι. Όχι. Καλά, άστο, δεν πειράζει, σιγά το secret room το κάνεις άλλη φορά. Άνοιξαν οι παγίδες. Ναι. Άρα δεν είναι secret room, όχι. Απλώς το εδώ αποφεύγεις παγίδες γιατί σε κόβουνε όπως και να το κάνεις. Fuck, πώς άνοιξαν. Είναι το κουμπί ρε, τις ανοίγει αυτόματα. Απλώς μερικές φορές μπορεί να είσαι τυχαίος να μην τις ανοίξεις. Επίσης, υπάρχουν αυτά τα secret τα οποία λέμε, τα οποία παίρνεις σπάνιες καρτούλες που είναι πολύ χρήσιμες για το παίκτη. Έχετε 4 revive ο καθένας, εγώ τα σπαταλάμε όλα γιατί τόσο ή άλλως εντάξει θα είναι το πρώτο βίντεο. Αλλά στην αρχή εσείς έχετε 12 οι beginner πάντα. Ναι. Έχετε 12 αλλά μην νομίζετε ότι αυτά τα 12 μένουν για πάντα. Στην αρχή π.χ. θα κάνετε ένα αν χρειαστεί και μετά, εντάξει κοιτάξτε το καλύτερο είναι να επιζήσετε χωρίς να κάνετε αυτό. Δηλαδή στην αρχή να το παίξετε ακόμη και με tank να είστε, να σας το πω έτσι, να παίξετε λίγο assassin. Δηλαδή λίγο επιφυλακτικά μέχρι να πάρετε κανένα δυνατό όπλο ή κανέναν δυνατό παίχτη. Δηλαδή ο Excalibur είναι πολύ καλός για την αρχή, ή ο Volt. Ναι, δεν συνιστώ mag διότι η mag είναι καλή μόνο για τους κόρπους. Ο Excalibur βέβαια είναι καλός για τα infested διότι βαράει οποιοδήποτε τύπο damage, ενώ δηλαδή τα infested έχουν μερικά από αυτά έχουν... Κάτω λέει ότι είναι, τώρα το που κάτω... Α, τόσο κάτω, εντάξει προχώρα. Τα infested γενικά έχουν μια μαλακία που λέγεται anti-electricity damage. Δηλαδή δεν νιώθουν τόσο πολύ από τον ηλεκτρισμό και ένας φίλος μας που έχει Volt δηλαδή και θέλει Volt Prime δεν θα κάνει πάρα πολύ δουλειά στα Ender Elite που θα πάμε. Νάτι, τους πέρασες.
Αυτό εδώ πέρα το πάνω που βλέπετε είναι μια μαλακιά και μισή, να το πω έτσι δηλαδή, αλλά άμα το αφήσετε να ξεφύγει μπορεί να σας φέρει κακό, να φέρει ενισχύσεις. Βγάλε καλύτερα το τόξο γιατί δεν έχει και σημάδι εσύ. Εντάξει, με αυτά τα όπλα τώρα δεν είναι για να έχεις και καλό σημάδι. Τελείωσε το τόξο, τι σκατά. Τι φάση. Να γελάσω. Να το. Περίμενε τώρα. Πάρα το ρε. Μαύρε μύτο. Εγώ πιστεύω αυτό. Ρε, ακόμη και ο αδερφός με καλύτερα στόχο. Α, εντάξει, με κοίταξε πόσο πιστεύεις αυτό. The chasing of drone. Ανάσταση. Λοιπόν, αυτά είναι το κακό ότι δίνουν ασπίδα στους άλλους και αν μαζευτούν πάρα πολλά, δεν θα τη βγάλετε καθαρή, να σας το πω έτσι. Δεν θα πέφτουν οι αντίπαλοι μετά από λίγο. Ναι. Αυτό εδώ είναι ένα εύκολο secret room. Δηλαδή ο Θεός θα το κάνει secret room τώρα αυτό. Τα μομπάκια που βλέπετε εδώ πέρα είναι πολύ συχνά και στις άλλες πίστες, οπότε μην νομίζετε πέρατε κάτι καλύτερο. Οι χρυσές κάρτες μπορεί να είναι πολύ δυνατές εδώ, απλώς. Εσύ αφήνεις και εκρούτο, καλά. Ναι, φύγε. Λοιπόν, όχι. Α, ναι, σωστά, ulti. Υπάρχουν μερικά infested, γίνα πίσω. Να τους το δείξουμε, γίνα πίσω. Όχι ρε, πίσω εκεί πέρα που ήσουν τώρα στην αρχή εδώ. Υπήρχε ένα infested πριν, το οποίο έχει μια βλαμμένη ασπίδα από γύρω του, μια passive για την ακρίβεια, που του δίνει και στους όλους και είναι unstoppable HP. Δηλαδή θα πάουν γύρω στα 200 armor παραπάνω. Δεν θα πέφτουνε πρακτικά. Εντάξει, πρακτικά και το gear εδώ πέρα βοηθάει πάρα πολύ. Αλλά εδώ είναι level 10, οπότε και με έναν παίκτη level 20 μπορείτε να έρθετε και να επιβιώσετε. Απλώς πρέπει να είστε λίγο προσεκτικοί με τις σφαίρες και γενικά με τα spell και το mana, διότι δεν πετάει πάρα πολύ mana το void. Εκτός και αν είστε prime character, οπότε εντάξει, εκεί κάνετε ό,τι θέλετε εδώ πέρα. Αλλά εντάξει. Παλιά ήταν πιο... εντάξει, το void δεν έχει αλλάξει πάρα πολύ με το update που κάνει, δηλαδή έμεινε το ίδιο, απλώς το κάνουν πιο καθαρό. Παλιά δηλαδή μπορείς να κάνεις και ένα bug να κρεμαστείς σε ένα μέρος, να είσαι εκτός πίστας, δηλαδή που ακόμη γίνεται αυτό το bug. Να είσαι εκτός πίστας και να βάζεις τους παίκτες γενικά από όλη την πίστα. Εμένα όταν μου είχε τύχει αυτό με το Rhino, ήμουν εκτός πίστας και βαρούσα. Αλλά εντάξει, κοιτάξτε πρακτικά. Το καλό με αυτό το παιχνίδι είναι ότι δηλαδή θα βγαίνουν συνέχεια καινούργια πράγματα, οπότε δεν παίζει να το βαρεθείτε εύκολα. Το μόνο βαρετό σε αυτό είναι ότι δεν κάνετε κάτι άλλο, δηλαδή κάνετε μόνο αυτό για να βρείτε διάφορα item. Αυτό είναι το μόνο κακό. Αλλά έχει και PvP μετά από λίγο που ανοίγει, οπότε δεν νομίζω να βαρεθείτε εύκολα. Ειδικά το PvP θα σας αρέσει πάρα πολύ, έχει πολύ φάση, πιστέψτε με. Άλλο που ο Μίλτος δεν θέλει καθόλου, θέλει μόνο PvP. Όχι, θα μπω και PvP, αλλά στο PvP δεν έχει τις κάρτες που έχει εδώ πέρα, σου δίνει δικές του κάρτες. Αυτό δεν μπορείς να το κάνεις κάτι ρε Μίλτο, εντάξει, κοιτάξτε, υπάρχουν και μερικά clan, όχι αυτό το οποίο έχουμε εμείς. Κάποια άλλα, πώς λεγόντουσαν. Syndicates. Τα syndicates, ναι, μπράβο. Αυτά δίνουν διάφορες κάρτες για τους παίκτες, τις οποίες δεν θα τις βρείτε, μην το προσπαθήσετε, προσπαθήσαμε εμείς και δεν έγινε τίποτα. Πιστέψτε μας, δηλαδή τζάμπα θα το προσπαθήσετε. Τις δίνουν ανάλογα με το πόσο εξελιγμένο το έχετε και πόσα points μαζεύετε για τη συγκεκριμένη ομάδα. Οι κάρτες το μόνο που θα κάνουν είναι να ενισχύουν μερικές κινήσεις του παίκτη. Αλλά μην ελπίζετε για ulti, διότι σχεδόν καμία δεν ενισχύει ulti. Εκτός από μία που είχε για τη mag, η οποία δεν νομίζω να υπάρχει πια. Και για τον As που έχω εγώ. Ναι, έχεις κάρτα για τον As. Ναι. Ποια ρε. Το τέτοιο, όταν η ulti μου κρατάει... εννοώ από αυτή, από τη σωμά... Ναι, η ulti μου κρατάει διπλά περισσότερο. Διπλά περισσότερο ή απλώς περισσότερο? Με το που τελειώνει το multiplier, ξέρεις που τους σκοτώνουν όλους, κρατάει ακόμα 100% περισσότερο. Αυτή είναι που σας έλεγα οι έξιμους. Οι οποίοι μπορούν να δώσουν τον Oberon. Τον Oberon, τον Vulcan. Τον Oberon. Ο Vulcan είναι από alerts. Μόνο από alert. Και ο As είναι από τους μανιακούς οι οποίοι... Καλά, οι μανιακοί θα τους πετύχετε κάποια στιγμή, αλλά να προσοχή διότι γίνονται αόρατοι και κάνουν και charge, οπότε θα σας σπάσουν λίγο τα νεύρα.
Ο μόνος τρόπος να το σκοτώσετε εύκολα είναι αν θέλετε να βάλετε pay save στην αρχή, να έχετε καμιά μέσα η οποία σκοτώνει γρήγορα με ulti και πρακτικά δεν πεθαίνει εύκολα, ας πούμε. Η μέσα εδώ πέρα πρακτικά κυβερνάει διότι μπαίνει μέσα σε ένα δωμάτιο και τα εξαϊλώνει όλα. Ανάλογα βέβαια και με τον gear και τα όπλα που έχετε. Στο clan τώρα που έχουμε εμείς η καρκίνη GR, ήταν δικιά του ιδέα. Ναι, δικιά μου είναι. Τέλος πάντων, δεν το κάναμε τόσο πολύ για την ομάδα, το κάναμε για τα όπλα που έχει, διότι υπάρχουν μερικά όπλα τα οποία δεν βρίσκονται πια και τα έχει δηλαδή μέσα το clan. Και θα βρείτε και άλλα όπλα που σας δίνουν τα syndicate κιόλας μετά από λίγο. Αλλά γενικά δηλαδή αξίζει το παιχνίδι αν θέλετε τη γνώμη μας, δηλαδή καλά θα κάνετε να το αρχίσετε. Είχε φάει γερές κριτικές όταν βγήκε, δηλαδή δεν άρχισε σχεδόν σε κανέναν, αλλά μετά από το άρχισαν να το παίζουν πιο πολλά άτομα, έτσι πως το αναβάθμισαν. Και για κάποιο παράξενο λόγο, ας πούμε ότι οι δημιουργοί ήταν 3 κορίτσια και 2 αγόρια, οπότε όλοι οι παίκτες σχεδόν οι πιο πολλοί δεν θα ξέρετε αν είναι γυναίκες ή άνδρες, μερικοί. Δηλαδή, πώς το λένε, μερικές χαρακτήρες γυναίκες εδώ θα έχουν, πώς να το πω, ονόματα ανδρών, να σας το πω έτσι. Αλλά γενικά δεν θα σας αρέσει αυτό το παιδί, έχει πολύ φάση. Αν ο Μύρτος είχε και στόχο κιόλας. Λοιπόν, υπάρχει και το Paris Prime, το οποίο είναι το Paris στο αρχικό weapon. Υπάρχει το Paris Prime, το οποίο έχει το πιο δυνατό damage σχεδόν από όλα τα όπλα, μπορείτε να βρείτε. Αλλά το Dread που έχω... Το Dread έχει πιο πολλές πιθανότητες για critical. Έχει πιο δυνατό critical από όλα τα όπλα. Δηλαδή αυτό που θα δείτε τώρα, να, το κίτρινο ήταν critical, ενώ το κόκκινο είναι το δυνατό το critical. Όχι το δυνατό, πρακτικά είναι το true damage το κόκκινο. Ναι. Λίγο πολύ. Να, 6.000. Είναι δηλαδή true damage, πέρασε και armor, πέρασε τα πάντα. Δηλαδή την έφαγε όλο το damage από στη μούρη. Εντάξει, δηλαδή έχει κόψει και πιο πολύ damage. Επίσης, αν θέλετε και άλλες σύμβουλες, γιατί ούτε και εμείς είμαστε pro, μπορεί να επισκεφτείτε το Mogamu, που είναι επίσης ένας από τους pro που παίζουν και έχει δηλαδή όλες τις κάρτες, όλους τους παίκτες, οπότε θα σας βοηθήσει πάρα πολύ. Θα βάλω link στο description για τα βίντεο του. Επίσης έχει και site, να βάλεις και αυτό για το site που έχει. Το wiki το οποίο θα σας βοηθήσει υπερβολικά πολύ, αν και οι κάρτες τις οποίες προτείνει μπορείτε να τις αντικαταστήσετε, μέχρι δηλαδή να τις βρείτε. Όταν δηλαδή θα το βρείτε, μπορείτε να τη βγάλετε και να βάλετε. Τελειώσουμε όλους αυτούς. Ναι. Εδώ το πράσινο είναι το τέλος. Το πράσινο σας λέει όταν έχει τελειώσει η αποστολή ότι μπορείτε να κάνετε exam. Extract, ναι. Επίσης υπάρχει και στο survivor θα σας βγει, δηλαδή στην επιβίωση, αλλά αν θέλετε πηγαίνετε, το κρατάτε μέχρι όσο μπορείτε πρακτικά. Για ακρίβεια θέλετε τη δικιά μου συμβουλή με το που δείτε ότι οι παίκτες, δηλαδή ανάλογα με τον gear που έχω εγώ που είναι 1100, μπορώ να φτάσω μέχρι 30 με 40 level και να τα σκοτώνω εύκολα. Μετά τα 40 δηλαδή έχω πρόβλημα και αρχίζω και πεθαίνω. Αυτό είναι το θέμα. Αν δω ότι πεθαίνω π.χ. πάρα πολλές φορές, απλώς βγαίνω. Αυτό είναι το clan το οποίο είναι ο Μίλτος από εδώ. Avatars of Hexes, Ναι. Syndicate. Επίσης το clan, τα Syndicate έχουν ένα κακό. Υπάρχουν οι Alliance που είναι μαζί σας στα Syndicate, άλλα Syndicate δηλαδή, και οι Enemy. Τα Enemy κάποιες φορές όταν θα τους φτάσετε σε αρκετά δυνατό σημείο, θα σας στέλνουν μερικά τερατάκια για να σας σκοτώσουν. Αλλά εντάξει, μην τα φοβάστε, είναι ηλίθια, δηλαδή μόνο τους New Loka να φοβάστε που στέλνουν Disruptor τα οποία είναι πολύ σπαστικά, σε τραβάνε. Λοιπόν, νομίζω έχω κάνει τον Stalker. Τέτοιο, enemies. Εδώ με το Codex μπορείτε να βρείτε τα enemies. Ναι, όλα τα enemies δηλαδή να, που μπορείτε να σκανάρετε. Και εδώ βλέπετε τις αδυναμίες του παίκτη, με τι μπορεί να πέσει δηλαδή. Δηλαδή με magnetic damage με cold damage, με impact damage. Ναι, με και τι δίνει. Ναι, εδώ είναι διάφορα τέρατα, αυτά είναι τα infested. Τα infested είναι, αυτό δεν είναι Grineer για την ακρίβεια. Grineer Charger. Αυτό δεν είναι το σκυλάκι, να το πούμε έτσι. Για δεν έχεις άλλο infested. Ναι, εδώ είναι το boss που παίρνετε το Tilregor, Το boss από το οποίο παίρνει την Equinox. Είναι την καινούργια που παίρνατε παλιά τον As, είναι πολύ καλό boss. Είναι ο βασιλιάς των, πώς λέγονταν οι άλλοι. Τον Manix, ναι, τον Drekar Manix. Αλλά δεν σου δίνουν Drekar Manix τους τέτοιους. Για προχωρά και τα κάτω. Τους κανονικούς.
Εδώ είναι το Oculus το οποίο σας δίνει... Αυτή εδώ είναι κάτι σαν την... αυτή, πώς λεγότανε. Σας δίνει μια συγκεκριμένη αποστολή. Ναι. Οπότε άμα το βρείτε μην το αφήσετε να φύγει, έχετε ένα codec scanner για να το... Πάντα δεν έχετε ένα codec scanner ή ένα σύνθεση scanner. Αυτός εδώ είναι ο stalker. Αυτός εδώ είναι ο stalker. What? Α, ναι, από πίσω μας είναι. Από πίσω μας είναι. Παιδιά... Αυτός είναι παιδιά. Είναι 45 level. Και αν το σκοτώσετε, εγώ τον έχω ρίξει τρίχητο. Εγώ 7χιτο γιατί δεν είναι και καλό όπλο, αλλά εντάξει. Εγώ ήμουν και τάγκ, οπότε δεν είχα πρόβλημα. Εδώ είναι αυτό ο Orbis ο οποίος έλεγε για τον παλιό πόλεμο. Πιστέψτε μας, το ζήσαμε λίγο τον παλιό πόλεμο, δεν θέλουμε να το ξαναζήσουμε. Και εδώ είναι η Mannix. Εσείς θα έχετε Greener Mannix. Η Greener Mannix είναι κόκκινη. Αυτή είναι η Drecker Mannix. Είναι μπλε. Αυτοί δεν δίνουν τίποτα. Μόνο οι κόκκινοι μανιακοί, ναι, δίνουν το NAS. Λοιπόν, όχι ξαναπάνε λίγο σε εχθρούς. Επίσης, μεγάλη προσοχή σε μερικούς συγκεκριμένους εχθρούς. Όπως είναι στους Grenier, αυτός. Έλα. Ναι, γιατί δεν το κάνει. Αυτός εδώ πετάει ένα shuriken πρακτικά. Το Trackmaster, ναι. Που αυτός καλεί σκυλάκια για να επιτεθούν σε εσάς. Εσείς δεν σας νοιάζει τα σκυλάκια, σκοτώνετε αυτόν, διότι πετάει ένα shuriken. Αυτό το κόκκινο που βλέπετε που κρατάει. Ας πούμε ένα boomerang, το οποίο σας παίρνει το όπλο από το χέρι. Δηλαδή μπορεί να σας αφήσει άοπλους, αν δεν προσέξετε. Σας αφοκλίζει. Δηλαδή πρακτικά όταν πρωτού δηλαδή επιτεθείτε στα ζωάκια και να σκοτώσετε αυτόν εδώ πρώτα. Αλλά θα κάνει το χέρι του μπροστά και θα κάνει ασπίδα, αλλά εντάξει, περιμένετε λίγο μέχρι να φύγει η ασπίδα και τον βαράτε. Αν δεν είναι να τον φοβάστε τόσο πολύ. Απλώς είναι λίγο επικίνδυνος. Και ας είναι αυτά τα σκυλάκια. Το οποίο είναι... τα drag. Ναι. Αυτά. Βγάζει 3 τέτοια. Ναι. Υπάρχουν ακόμη πολλοί εχθροί να βρείτε, μην το σκέφτεστε, θα βρείτε πάρα πολλούς εχθρούς στην πορεία, αλλά εντάξει. Ναι. Και το κλείνουμε εδώ ή έχουμε κάτι ακόμα? Και το κλείνουμε εδώ πέρα. Την επόμενη φορά λογικά θα σας δείξουμε το clan, θα σας δείξουμε και άλλα πράγματα σχετικά με το Void και το Interelite και μπορεί να σας πούμε και μερικά πράγματα για τον πόλεμο που έγινε. Ναι. Όταν βρούμε και εμείς κάτι άλλο. Αυτά από εμάς. Εδώ τελειώνουμε αυτά από εμάς. Θα τα πούμε την επόμενη φορά. Άντε μαζιά και καλή συνέχεια. Ναι, αυτά.